Έχω e-shop, δεν κάνω τίποτα και βγάζω χιλιάρικα κάθε μήνα. Πριν λίγες μέρες, ένας πελάτης μου λέει: Έχω ένα χρόνο το e-shop και δεν πουλάει τίποτα. Και τζάμπα το έχω. Και τον ρωτάω: τι κάνεις για να το προωθήσεις στο e-shop σου? Αν με κάνω φωτογραφίες στα social media από τα προϊόντα μου. Θες να πουλήσεις το e-shop σου? Κάνε αυτά τα 4 βήματα. Ανέβαζε συστηματικά τα προϊόντα σου στα social media με ποιοτικό περιεχόμενο και link που θα οδηγούν στο προϊόν στο e-shop. Κάνε στοχευμένες διαφημίσεις στα social media. Δημιούργησε reels και στο TikTok αλλά και στο Instagram. Και ναι, πρέπει να χρησιμοποιείς και εσύ AI τεχνολογία. Είναι δωρεάν για τα κείμενα και πρέπει να χρησιμοποιείς το γνωστό ChatGPT. Το e-shop δεν δουλεύει μόνο του. Είναι ένα εργαλείο, αλλά μόνο αν το δουλεύεις εσύ σωστά.